ευθυγραμμισμένοι με τους ώμους. Χέρια ψηλά. 4 ακόμα. 3. 2. Άλλο ένα, στέπτας δεξιά. Βάλε ένα αλματάκι. Μόνο τη δεξιά πλευρά. Και από τη δεξιά και από την αριστερή. Τέσσερα τελευταία. 3. Χέρια βρίσκονται στο ύψος των ώμων. Step touch. Παλάμες προς τα πάνω, λήξη τους αγκώνες. Θα κάνουμε μια στροφή κορμού, δεξιά, μόνο δεξιά, σκεφτόμενοι ότι το κάτω μέρος του σώματος πρέπει να μένει σταθερό. Τέλεια. Άλλαξε αριστερά. Κίνητο το πάνω μέρος, το κάτω μέρος μένει ακίνητο. Άλλη μία. Κράτα τα χέρια ψηλά μπροστά ο κορμός. Στεπτάς. Με λίγο λυγισμένα γόνατα. Κάμψη κορμού μπροστά. Και τα χέρια μου φεύγουν πίσω πεντωμένα. Αλματάκια. Ανεβάζω κορμό και χέρια ψηλά. Στο πλάι άλμα. Ponies. 8. 4. Αναπνοές. 2. 1. Στέπτας δεξιά με piano setup. Θέλω να μου κλείσεις πόδια, σιγά σιγά, κρατώντας τα χέρια σε οριζόντια θέση.